κάτω. Μπράβο. Για κάτω εκεί. Λοιπόν, περίμενε. Τι είναι αυτό? Δώσε μου το χεράκι σου. Δώσε μου το χεράκι σου. Δώσε μου το χεράκι σου. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Πού είναι το ποδαράκι σου? Το ποδαράκι σου. Μπράβο. Φέρε μου το χεράκι σου. Το χεράκι σου. Μπράβο σου. Το χεράκι. Φέρε το χεράκι. Το χεράκι. Μπράβο. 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 Να σε δω. Να σε δω.